Πόσο έτοιμος είστε για να γίνετε βουλευτής? Καθόλου έτοιμος. Για να είμαι ειλικρινής, τις τελευταίες μέρες κιόλας έχω και τις αμφιβολίες μου. Γιατί έτσι? Γιατί η πορεία είναι δύσκολη, αλλά νομίζω ότι ισχύει το καβαφικό. Ότι η προσπάθεια θα πρέπει να γίνει, θα πρέπει να συνεχιστεί. Είμαι αισιόδοξος, αλλά δεν νομίζω ότι κανένας θα μπορούσε να πει ότι είναι έτοιμος, αν θέλετε, για την αποτυχία ή την επιτυχία. Είστε έτοιμος όμως να ανταπεξέλθετε στις απαιτήσεις που περιλαμβάνονται στο βουλευτικό αξίωμα? Γι' αυτό είμαι απόλυτα σίγουρος. Όχι μόνο ως εκ της διαδρομής μου, νομίζω ότι η συνολική μου πορεία στον χώρο έχει αποδείξει ότι είμαι ένα άτομο βαθιά πολιτικοποιημένο. Γνωρίζω τα ζητήματα τα οποία με αφορούν με το κατά δυνατόν άριστο τρόπο. Έχω τη διάθεση ακόμα, όσο και αν φαίνεται αυτό παράδοξο. Συνεπώς, την ερώτηση σας, ναι, νομίζω ότι είμαι έτοιμος. Ποια είναι τα θέματα που αφορούν εσάς και πιστεύετε ότι αγγίζουν τους ψηφοφόρους σας? Νομίζω όλους αφορούν τα ζητήματα του Κυπριακού. Παρόλο που αυτό μπορεί να ακούγεται κουραστικό, αντίθετα το Κυπριακό είναι κρίσιμο, μας αφορά όλους και νιώθω ότι αφορά και τον καθένα από τους ανθρώπους με τους οποίους έχω επικοινωνήσει το τελευταίο διάστημα. Πέραν όμως από το Κυπριακό υπάρχουν τα ζητήματα της οικονομίας και ιδιαίτερα της ανεργίας. Θα ήθελα να επικεντρωθώ ή δυνατόν στα ζητήματα που αφορούν την ανεργία και τις δράσεις έτσι ώστε να απαμβληθεί αυτό το τραγικό φαινόμενο. Ποιες θεωρείτε ότι είναι οι πιο επίγουσες δράσεις οι οποίες θα πρέπει να διευθετηθούν πάρα αυτά για να δούμε σύντομα κάποια αποτελέσματα? Αν μιλούμε ειδικά για τα ζητήματα της οικονομίας, θα έλεγα ότι πρέπει να αποφασίσουμε ότι επήγει η αλλαγή του οικονομικού μας μοντέλου. Ως Συμμαχία Πολιτών έχουμε καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις, κυρίως οι νέες τεχνολογίες και η καινοτομία θα πρέπει να είναι στο επίκεντρο. Οι νεοφυείς επιχειρήσεις θα πρέπει να προωθηθούν, μπορούν και πρέπει να τους δοθούν φορολογικά κίνητρα. Συνεπώς, θα έλεγα ότι πρέπει να φύγουμε από το κλασικό όνειρο του Κύπριου να γίνει δημόσιος υπάλληλος και να μπούμε στη λογική ότι ο κάθε νέος επιστήμονας μπορεί να είναι και ένας νέος επιχειρηματίας. Οι ελπίδες που έχουμε, μάλλον το περιθώριο που έχουμε για να γίνει κάτι τέτοιο είναι πάρα πολύ μικρό, γιατί οι πιο μορφωμένοι, οι πιο νεαροί άνθρωποι που βρίσκονται σε αυτήν την φάση της ζωής τους δυστυχώς επιλέγουν να φύγουν εκτός Κύπρου. Και αν σε αυτήν την ηλικία φύγουν και μείνουν, θα δημιουργήσουν στη χώρα που θα πάνε. Ποια είναι τα κίνητρα που θα πρέπει να τους δώσουμε για να μην φύγουν, ή αν έχουν ήδη φύγει, να επιστρέψουν, γιατί εδώ είναι καλύτερα ή σαν την Κύπρο ενέχει? Νομίζω ότι αυτό το τελευταίο το λέγαμε πριν αρκετά χρόνια. Δεν ισχύει πλέον και όντως οι πιο προσοντούχοι νέοι μας επιστήμονες επιλέγουν το εξωτερικό, γιατί δεν υπάρχουν ευκαιρίες στην Κύπρο. Έχω πει και προηγουμένως ότι μπορούν να δοθούν οικονομικά και φορολογικά κίνητρα στις νέες επιχειρήσεις και ιδιαίτερα στις νεοφυείς επιχειρήσεις οι οποίες θα ασχοληθούν με την τεχνολογία και την καινοτομία. Αλλά επίσης αυτό το οποίο θα πρέπει να γίνει είναι να δημιουργηθούν αυτό το οποίο κάποτε είχε αποκλειθεί, το περιβάλλον στο οποίο θα αναπτυχθεί η τεχνολογία. Εξακολουθούμε να είμαστε μια κοινωνία και μια οικονομία υπηρεσιών. Πρέπει να φύγουμε από εκεί. Έχουμε επιστήμονες, έχουμε τα μυαλά και μπορούμε νομίζω να αντεπεξέλθουμε σε ένα περιβάλλον που συνεχώς αλλάζει. Για τα ζητήματα των κινήτρων σε ό,τι αφορά την καινοτομία και την τεχνολογία, θα πρέπει να πατάξουμε την γραφειοκρατία η οποία υπάρχει σήμερα. Αιτήσεις οι οποίες αφορούν τέτοιου είδους επιχειρήσεις βρίσκονται στα συρτάρια των κυβερνητικών υπαλλήλων για πάνω από 6 μήνες. Αυτό θα πρέπει να αλλάξει και νομίζω ότι είναι τουλάχιστον εύκολο. Ποιος είναι ο λόγος? Είμαστε λίγες μέρες πριν τις εκλογές. Γιατί κάποιος να σας ψηφίσει? Τόσο απλά. Για τη διαδρομή μου, νομίζω για τη συνέπεια μου και για το γεγονός ότι διαχρονικά οι απόψεις μου είναι σταθερές. Έχω αποδείξει στις περιπτώσεις που μου έχουν ανατεθεί δημόσια αξιώματα ότι μπορώ και θέλω να τα βάλω με το κατεστημένο. Συνεπώς, νομίζω ότι
δεν είναι μόνο αλλά υπάρχει και ένα παρελθόν το οποίο δικαιολογεί την εμπιστοσύνη. Ποιες είναι οι πρώτες κινήσεις οι οποίες θα κάνετε τη στιγμή που θα μπείτε στην Βουλή και μετά την ορκομοσία σας? Γίνεται να ξεκουραστώ λίγο? Δεν ξέρω, ρωτήστε τους ψηφοφόρους σας. Μετά την ανάγκη αυτή για ξεκούραση, η οποία είναι απολύτως ανθρώπινη. Ναι, νομίζω... Ποιες είναι οι ενέργειες που θα κάνετε, οι προτάσεις που θα προωθήσετε? Θα έλεγα ότι το πρώτο το οποίο πρέπει να γίνει είναι να στηθεί μια ομάδα γύρω από τον οποιοδήποτε νέο βουλευτή, επιστημονική και τεχνική ομάδα, η οποία θα τον υποβοηθεί έτσι ώστε να ανταποκριθεί πλήρως στα καθήκοντα του. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι υπάρχει το προεκλογικό πρόγραμμα της Συμμαχίας Πολιτών. Υπάρχουν ήδη εντοπισμένες 10 συγκεκριμένες προτάσεις τις οποίες θα δώσουμε προτεραιότητα και αυτές αφορούν κυρίως την οικονομία, τα ζητήματα που αφορούν τις εκλογές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε περισσότερους, ιδιαίτερα νέους ανθρώπους, να προσέρχονται στις κάλπες, αλλά όπως είπα προηγουμένως και τα ζητήματα που αφορούν την ανεργία. Τι είναι αυτό που σας κινητοποιεί κάθε πρωί? Αυτό που όταν βλέπετε τον εαυτό σας στον καθρέφτη, ενδεχομένως όταν ξυρίζεσαι, σας λέει ότι πρέπει να συνεχίσεις και πρέπει να συνεχίσεις να κουράζεσαι? Η σκέψη των παιδιών μου. Παρόλο που είναι στα διπλανά δωμάτια και το ένα είναι στο εξωτερικό, ναι, η σκέψη των παιδιών μου είναι αυτή που με κινητοποιεί καθημερινά. Και αυτή η επιθυμία σας για μια Κύπρο καλύτερη είναι αυτή που σας δίνει, σας έδωσε μάλλον το κίνητρο για να υποβάλλετε την υποψηφιότητά σας? Νομίζω η απάντηση είναι ναι. Έχουμε ως γενιά υποχρέωση να παραδώσουμε μια καλύτερη πατρίδα. Παραλάβαμε μια πατρίδα η οποία είναι μοιρασμένη, δυστυχώς εξακολουθεί να είναι μοιρασμένη. Ας παραδώσουμε μια πατρίδα στα παιδιά μας για την οποία θα είμαστε περήφανοι. Για να είμαστε περήφανοι, πώς θα πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε αυτή τη χώρα? Θα πρέπει να αλλάξουν. Απλά ήθελα να σας πω ότι μπορείτε να μου το κάνετε σαν bullet points για να μην χάσουμε και το time lead που μας έχει δώσει το ίντερνετ. Θα πρέπει να αλλάξουμε τα πρότυπα μας. Το πρότυπο του επιτυχημένου επιχειρηματία με τα πολλά λεφτά δεν νομίζω ότι πλέον θα πρέπει να είναι αυτό το οποίο επιδιώκει ένας νέος. Ένας νέος Κύπριος θα πρέπει να επιδιώξει την αναγνώριση στον επαγγελματικό του τομέα, αλλά και επίσης να επιδιώξει την αριστεία μέσω της ακεραιότητας του χαρακτήρα του. Αυτό θα έλεγα πρέπει να αλλάξει και αυτό αφορά τον καθένα από μας. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να σας ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία για τις επόμενες μέρες και καλή υπομονή και ελπίζω να μην ξεκουραστείτε. Και εγώ σας ευχαριστώ και ελπίζω αυτή η συνέντευξη να υπήρξε ενδιαφέρουσα για τους θεατές σας. Για μένα ναι. Καλή συνέχεια. Γεια σας.